και εγώ νόμιζα ότι κρατάει για πάντα το ημιμόνιμο μακιάζ. Όχι. Το ημιμόνιμο μακιάζ δεν κρατάει για πάντα. Το λέει και η ίδια η λέξη. Ημιμόνιμο. Η διάρκεια του είναι από 1 έως 2 χρόνια και εξαρτάται από την ποιότητα του δέρματος και από την περιποίηση που θα του κάνετε εσείς μετά. Βέβαια, σημαντικό ρόλο παίζει και η τεχνική που θα κάνετε, αλλά και η δουλειά του τεχνίτη ή της τεχνίτριας. Το ημιμόνιμο μακιάζ εφαρμόζεται επιδερμικά, δηλαδή στην άνω στρώση του δέρματος, και γι' αυτό το λόγο είναι αδύνατον το χρώμα να μείνει για πάντα. Σε καμία περίπτωση δεν προτείνω μόνιμο αποτέλεσμα, δηλαδή να πάτε σε ένα τεχνίτη μόνιμου τατουάζ, σε ένα τατουατζή και να του πείτε θέλω να μου κάνεις τατουάζ φρυδιών μόνιμο. Το μόνιμο αποτέλεσμα, όσο ελκυστικό και να είναι, θα πάψει σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να είναι και όμορφο. Και ο λόγος είναι ότι οι χρωστικές, αντί να ξεθοριάζουν και να φεύγουν σιγά σιγά, αυτές θα παραμένουν και θα λιώνονται μέσα στο δέρμα σας, δημιουργώντας αφύσικες αποχρώσεις όπως μπλε, κίτρινα, πράσινα